Το 2003 και μέχρι και το 2003 μάλλον στηρίχθηκε σε βετεράνους ποδοσφαιριστές, οι οποίοι κυρίως βοήθησαν στην ανάπτυξη του αθλήματος αλλά και στην ανακάλυψη νέων μεγάλων αστεριών. Άλλωστε μετά τις οδηγίες της FIFA, όταν το άθλημα περιήλθε υπό της προστασίας της, μέσα σε εισαγωγικά, έχει δώσει την εντολή οι παίκτες που απαρτίζουν τις εθνικές ομάδες να επιλέγονται από τα αντίστοιχα πανελλήνια με χώρια πρωταθλήματα, αν θέλετε, που διοργανώνονται σε κάθε χώρα. Έτσι λοιπόν έχουν προκύψει και τα σημερινά μέλη της εθνικής μας ομάδας, οι οποίοι και σήμερα δίνουν την δική τους μάχη απέναντι στην Γερμανία. Απομένουν 2,5 περίπου λεπτά για την ολοκλήρωση της πρώτης περίοδου. Το 1-0, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί με το γκολ του Τουρκ, διατηρείται, με την εθνική μας ομάδα να έχει καταφέρει να ισορροπήσει και τώρα να βρίσκεται στην επίθεση με τον Γιάννη τον Δελαπόρτα. Αυτός θα αφήσει πίσω για τον Νικολάου. Νικολάου θα σηκώσει την μπάλα και πάλι για τον Δελαπόρτα. Αυτός προσπάθησε στην κίνηση για το ανάποδο ψαλίδι. Η μπάλα κόντραρε. Είναι τώρα οι Γερμανοί με τον Χέγκερ που προσπαθούν να βγουν μπροστά. Θα υποπέσει όμως το επιθετικό φάουλ πάνω στον Δελαπόρτα και έτσι θα τελειώσει άδοξα αυτή η γερμανική επίθεση. Δύο λεπτά λοιπόν ακόμα για την ολοκλήρωση του πρώτου 12 λεπτού. Η εθνική μας ομάδα έχει κερδίσει ένα φάουλ με τον Δελαπόρτα, παίκτη το οποίο τον κέρδισε. Λαπόρτας χαμηλά, ωραία εκτέλεση και πάνω στην γραμμή θα καταφέρει να απομακρύνει ο Βάιρακ. Και μάλιστα τώρα είναι αυτός που σπρώχνει την αντεπίθεση. Έχει έρθει όμως και έχει καλύψει πολύ ωραία ο Κωνσταντίνος ο Παπασταθόπουλος. Και τώρα το κόρνερ, το οποίο παραχωρεί με το κεφάλι ο Ρίγκο, Φρέντερικ Γκόλερ, όπως είναι το κανονικό όνομα του Γερμανού διεθνούς παίκτη. Ο Παπασταθόπουλος προσπάθησε να σημαδέψει τον Μπερτσιά, χωρίς αποτέλεσμα. Οι Γερμανοί βρίσκουν χώρο για να βγουν στην αντεπίθεση. Το σούτ το οποίο γίνεται, ο Νικολάου μπλοκάρει σταθερά. 1,5 λεπτά ακόμα για την ολοκλήρωση της πρώτης περίοδου. Η ελληνική ομάδα εντείνει τις προσπάθειές της για να μπορέσει να πετύχει ένα τέρμα. Είναι οι Γερμανοί όμως αυτοί με τον Βάιραχο, οι οποίοι κερδίζουν την μπάλα και προσπαθούν αυτή τη στιγμή να παγώσουν τον ρυθμό. Έχουν και αυτό το υπέρ τους 1-0. Με τον Πένκε τώρα κρατάει την μπάλα στα όρια της περιοχής του, πιέζει ο Πάρης. Η ελληνική ομάδα παρά το γκολ που δέχτηκε, εδώ βλέπετε και τους Ρουμάνους. Κοιτάτε για λίγο τον Πόστε. Η Ρουμανία η οποία νωρίτερα κέρδισε, έκανε το 2-2 και πάλι στην παράταση την